Παραμύθια για μικρούς και για μεγάλους. Ο Βασίλης, η πονηρή Αλεπού και η σμαραγδένια Καρδιά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα αγόρι που το έλεγαν Βασίλη. Ζούσε στην άκρη ενός μεγάλου μαγικού δάσους, γεμάτο ψηλά δέντρα, πουλιά που κελαϊδούσαν και ζωάκια που κουβέντιαζαν μεταξύ τους. Ένα πρωινό, καθώς ο ήλιος ανέβαινε στον ουρανό, ο Βασίλης μάζευε βελανίδια κάτω από μια γέρικη βελανιδιά. Μα ξαφνικά άκουσε κάποιον να τρέχει. Ήταν η πονηρή Αλεπού, με μάτια γεμάτα τρόμο και τη φουντωτή της ουρά να τρέμει. Βασίλη! Βασίλη! Σώσε μας! Τι έπαθες, Αλεπού, γιατί τρέχεις έτσι? Το δάσος μαραίνεται. Ο ήλιος κρύφτηκε πίσω από σκοτεινά σύννεφα. Τα λουλούδια κλείνουν τα πέταλά τους και το ποτάμι έγινε μια στενή λωρίδα λάσπης. Κάποιος έκλεψε τη σμαραγδένια καρδιά από την καρδιά του δάσους. Η σμαραγδένια καρδιά, χωρίς αυτήν το δάσος, πεθαίνει. Τότε, από τους θάμνους ξεπρόβαλε ο σοφός Κατζόχυρος. Στο χέρι του κρατούσε ένα ξύλινο ραβδί που στην κορφή έλαμπε ένα πετράδι. Είναι αλήθεια, Βασίλη. Η σμαραγδένια καρδιά δίνει ζωή στο δάσος. Αν δεν βρεθεί και δεν τοποθετηθεί στο δέντρο της καρδιάς πριν τα μεσάνυχτα, όλα θα χαθούν. Άκουσα πως η Λύκαινα η σκιερή ήταν κοντά στην καρδιά όταν εξαφανίστηκε. Όλοι τη φοβούνται. Μπορεί να την πήρε αυτή. Ξαφνικά ακούστηκε ένα γρήγορο φτερούγισμα. Κατέβηκε ο Κίτσος ο Κοκκινολέμης με το στήθος του κατακόκκινο και τα μάτια του γεμάτα ανησυχία. Λένε πως η Λύκαινα δεν είναι μόνη της. Κάποιος τη βοηθάει. Κάποιος που θέλει να γίνει βασιλιάς του δάσους. Τότε πρέπει να βρούμε τη σμαραγδένια καρδιά και να σώσουμε το δάσος. Κι έτσι ξεκίνησαν όλοι μαζί, μα λίγο πιο κάτω. Βρέθηκαν σε ένα μονοπάτι που φαινόταν ζωντανό. Τι συμβαίνει εδώ? Το μονοπάτι άλλαξε θέση. Αυτό είναι το μονοπάτι που αλλάζει. Μόνο όποιος το καταλάβει μπορεί να βρει το δρόμο. Ξαφνικά, πάνω σε ένα βράχο φάνηκε ο Λυσίνος ο Χαμελέον. Το δέρμα του άλλαζε χρώματα συνέχεια. Γεια σας! Πού πάτε? Ψάχνουμε τη σπηλιά των ηχών. Πού είναι? Δεξιά! Όχι, περίμενε! Αριστερά! Ή μήπως πίσω σας? Ποια σπηλιά είπαμε? Αχ, θα τρελαθώ μαζί σου. Εγώ? Μα δεν θυμάμαι τίποτα. Και κάθε φορά που τον ξαναρώταγαν, έδινε άλλη απάντηση. Μέχρι που η Αλεπού τον απείλησε. Αν δεν μας πεις, θα σε κάλω πορτοκαλί για πάντα. Εντάξει. Δεξιά είναι η σπηλιά. Ή μήπως αριστερά? Ωχ, ξαναμπερδεύτηκα. Προχώρησαν, μα ξαφνικά το δάσος γέμισε με πυκνή ομίχλη. Φωνές λύκου αντιχούσαν από παντού. Είναι η Λύκαινα. Μας παρακολουθεί. Ή μήπως κάποιος προσπαθεί να μας τρομάξει? Μια σκιά πετάχτηκε μπροστά τους. Όλοι έτρεξαν πανικόβλητοι, ώσπου βγήκαν από την ομίχλη λαχανιασμένοι. Τελικά έφτασαν στη σπηλιά των ηχών. Εκεί βρήκαν τη Λύκαινα τη σκιερή, δεμένη με μαγικά αγκάθια. Λύκαινα, εσύ πήρες τη σμαραγδένια καρδιά? Όχι, Βασίλη, δεν την πήρα εγώ. Με κατηγορούν όλοι. Μα εγώ είδα την Αλεπού να φεύγει εκείνη τη νύχτα από την πέτα της καρδιάς. Εγώ ήθελα μόνο να βοηθήσω. Όμως η φωνή της Αλεπούς έτρεμε. Τελικά χαμήλωσε το κεφάλι της και ομολόγησε. Ναι, εγώ την πήρα. Ήθελα να δείτε πόσο σημαντική είναι η καρδιά. Όλοι είχατε ξεχάσει πόσο πολύτιμο είναι το δάσος. Δεν ήθελα να την καταστρέψω. Μα Αλεπού, έτσι παραλίγο να χαθεί το δάσος. Αν δεν βάλουμε τη σμαραγδένια καρδιά στο δέντρο της καρδιάς πριν τα μεσάνυχτα, όλα θα πεθάνουν. Γρήγορα, ο ήλιος χάλεται. Όλοι άρχισαν να τρέχουν. Το μονοπάτι άλλαζε και πάλι, η ομίχλη σκέπαζε τα πάντα, ώσπου ο Λυσίνος φώναξε ξαφνικά. Από εδώ, νομίζω.
φτάσανε στο δέντρο της καρδιάς. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα, ο Βασίλης τοποθέτησε τη σμαραγδένια καρδιά. Μια πράσινη λάμψη απλώθηκε παντού. Το δάσος ξαναζωντάνεψε. Συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Η αλήθεια είναι πάντα ο καλύτερος δρόμος, Αλεπού. Ακόμα κι αν οι προθέσεις μας είναι καλές. Και πρέπει να προστατεύουμε ό,τι αγαπάμε. Ζήτω το δάσος! Ζήτω η σμαραγδένια καρδιά! Και έτσι το δάσος σώθηκε και όλοι έμαθαν ότι η αλήθεια είναι πιο δυνατή από κάθε πονηριά. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κάντε εγγραφή για περισσότερες ιστορίες.